Το τραπεζομάντιο θα γίνει, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Όπα, πιάτο. Μην λερώσουμε το τραπεζομάντιο, πιο πολύ. Αύριο άλλα πλυντήριο, γιατί αύριο έχω καθαριότητα. Ωραία, λοιπόν, για να δω, να ρίξω μια ματιά η κάμερα. Οπα, κάτσε λίγο. Τέλεια. Μια χαρά. Τέλεια, λοιπόν, ξεκινάμε. Sorry guys, άλλο ένα τσεκ να κάνω για να είμαι σίγουρος, μια χαρά. Λοιπόν, την αράζουμε. Ωραία. Το βάζω αυτό λίγο κατά εδώ για να μπορώ να βλέπω και την κάμερα.